Γεια σας, είμαι η Ευαγγελία. Ονομάζομαι Λικουρόπουλος Γιώργος, με φωνάζουν Λίκο. Ονομάζομαι Λίλια. Ονομάζομαι Βασίλης. Γεια σας, εγώ είμαι η Ηλία. Ονομάζομαι Δημήτρης. Γεια σου παιδιά, είμαι ο Μάνος. Την πεζοπορία την ξεκίνησα το 2018. Ξεκίνησα την πεζοπορία το 2019, έκανα την πρώτη μου ορειβατική διαδρομή και εγώ στη Δρακόλεμνη Τύμφης. Την πεζοπορία την ξεκίνησα το 2020, το μικρόβιο μου το πέρασε ο Μάνος, που γνωριζόμαστε από τη σχολή. Ξεκίνησα την πεζοπορία πριν ένα χρόνο. Τα βουνά τα ξεκίνησα το 2013, οικογενειακή υπόθεση. Ξεκίνησα την πεζοπορία το 2022 μαζί με τον Μάνο και τον Δημήτρη όταν είχαμε πάει Δύρφη. Τις ορειβασίες τις ξεκίνησα από μικρή ηλικία. Ήταν οι γονείς μου αρκετά εξοικειωμένοι με το βουνό, τη φύση, τα ταξίδια. Οπότε έμπαινα από μικρή στα μονοπάτια. Το πιο δύσκολο βουνό θεωρώ πως ήταν η Τύμφη, μια πορεία από το καταφύγι της Αστράκας στην κορυφή, στη Λίμνη και πίσω. Για μένα, λόγω υψομετρικής διαφοράς και χιλιόμετρων, ήταν η Τύμφη. 32 χιλιόμετρα μέσα σε 15 ώρες πόσες ήτανε, και μετά λόγω κλίσης και χιλιόμετρων η Ζήρια, γιατί ανεβήκαμε το βουνό από τη μία πλευρά και το κατεβήκαμε από την άλλη και από τη μία πλευρά δεν είχε μονοπάτι καθόλου, οπότε τα πράγματα και λόγω κλίσης ήταν πιο δύσκολα. Νομίζω ήταν ο Όλυμπος από τεχνική δυσκολία και εξάτληση. Τα Βαρδούσια όρη. Το πιο δύσκολο βουνό που ανέβηκα με την ομάδα ήταν η Ζήρια, η οποία ανεβήκαμε με πλαγιά 60 μοίρες κλίση και δεν μας επέτρεψε αυτό να γυρίσουμε από το ίδιο μονοπάτι και βγήκαμε σε κύκλο και μας βγήκε πορεία 30 χιλιόμετρα. Το πιο δύσκολο βουνό που έχω ανέβει θα πω ότι είναι ο Πάρνονας. Είχαμε ανέβει με την ομάδα εκτός πορείας στη Μεγάλη Τούρλα, που είναι η πιο ψηλή κορυφή. Το δύσκολο βουνό ήταν μια πορεία που έκανα μαζί με τον Μάνο στην Δύρφη. Ανεβήκαμε Δύρφη και Ξεροβούνι και μας βγήκε η πορεία γύρω στα 45 χιλιόμετρα, 17,5 ώρες. Διασκέδαση, Απόδραση. Αδρεναλίνη. Πάθος. Θα πω παρέα. Ευχάριστη. Ηρεμία. Φαγητό. γνωριμίες. Το βουνό είναι εκεί, η ασφάλεια πρώτα απ' όλα. Παιδιά, σεβόμαστε τα βουνά και πάντα προσέχουμε την ασφάλειά μας πρώτα απ' όλα και μετά τα υπόλοιπα. Προστατεύουμε τα δάση, αγαπάμε τη θάλασσα, ξέρω εγώ. Κρατήστε γενικά τα βουνά, τη φύση όπως τα συναντάτε, καθαρά. Να μαζεύετε τα σκουπίδια σας, να σέβεστε, για να μπορέσετε να σεβαστεί και η ίδια φύση. Προσοχή στους συνανθρώπους μας και να αγαπάμε το βουνό. Νομίζω το πω σεβασμό στο βουνό. Αγαπάμε και σεβόμαστε τη φύση. Ευχάριστη. Bullying, το κρυβό. Για εμένα, λόγω χιλιόμετρων και υψομετρικής Yeah. Λοιπόν, θα πω πρωινό ξύπνημα, διασκέδαση και κάτι άλλο είχα σκεφτεί. την πεζοπορία, παύλα ορειβασία, την ξεκίνησα από μικρή ηλικία με τους γονείς μου. Ήτανε... μπορώ να μιλήσω, Μάνος. Τρία. εξόρμηση. Όχι, πάλι.